Ένα νέο βίντεο ξεκινάει σε αυτό το μεγάλο κάναλο της Honey Brand. Είμαι η Κατερίνα και σήμερα έχουμε να δούμε μαζί κάτι ομορφιές με το γνωστό νήμα χόρτο ράφια της Honey Brand όμως. Αυτό το ωραίο, το βισκοζάτο που είναι σαν χορτάρι και δεν είναι χορτάρι. Το νήμα που θυμόμαστε το καλοκαίρι και που κάνουμε αυτές τις πανάλαφρες όμορφες τσάντες. Που άλλες μου γκρινιάζετε πώς θα πλέξω αυτό το χορτάρι, άλλες πάλι μου λέτε δεν το βγάζω από τα χέρια μου και μου αρέσει να πλέκω τσάντες μόνο με το νήμα ράφια της Honey Brand. Λοιπόν, σας έχω μία τσάντα, μία ομορφιά πραγματικά, που είναι ένα καινούριο σχέδιο, έτσι, ένα σχέδιο για να πάμε ένα βήμα πιο πάνω. Ένα σχέδιο που θα χρειαστεί να κάνουμε αρκετά βήματα, αλλά το αποτέλεσμα θα σας δικαιώσει. Είναι μία τσάντα που έχουμε γράψει και τη λέξη σαν. Εσείς μπορείτε να γράψετε ό,τι θέλετε. Μπορείτε να γράψετε happy, μπορείτε να γράψετε ό,τι ομορφιές θέλετε εσείς. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Στην ουσία φοριέται με αυτόν τον τρόπο, εδώ, και την κρατάς και έτσι. Φανταστείτε το με σανδάλι, φανταστείτε το καλοκαίρι, φανταστείτε το μία βόλτα για καφέ με το φίλο σας. Και φυσικά το πιο όμορφο ακόμα είναι ότι εδώ σας έχουμε βγάλει στο εργαστήριο της Honey Brand ένα νέο φανταστικό χεράκι. Αν το δείτε, έχει όλες τις λεπτομέρειες, μεταλλικές, έχει μέσα μια ειδική επένδυση και όλα αυτά πάμε να τα δούμε μαζί. Λοιπόν, τα υλικά που θα χρειαστούμε. Εννοείται μέσα στο kit, γιατί κάτω στα σχόλια μπορείτε να δείτε και τα kit υλικών, δηλαδή συνδυασμούς χρωμάτων μαζί με υλικά για να μην ψάχνεστε να τα βρίσκετε μόνοι σας. Θα χρειαστούμε 6 τεμάχια νήμα, τα τσιλεδάκια των 25 γραμμαρίων, δηλαδή στην ουσία της ράφιας, δηλαδή σύνολο 150 γραμμάρια είναι όλη η τσάντα. Φανταστικό, φανταστικό. Βελονάκι νούμερο 4 εργονομικό της Honey Brand. Μέσα στο kit θα είναι και τα δερματάκια που κλείνει η τσάντα, θα σας το δείξω μετά. 2 μεγάλους εντυπωσιακούς κρίκους που θα μπουν στο χερούλι. Και έχουμε βάλει μέσα στο kit και λίγο σύρμα, που είναι το σύρμα κατασκευών που έχουμε και στη Honey Brand. Εννοείται θα χρειαστούμε ένα ψαλιδάκι, θα χρειαστούμε μία κλωστή. Φόδρα μπορεί να βάλετε και να μην βάλετε, εξαρτάται πόσο καλά κορίτσια είστε εσείς. Το μέτρο μας και τα μάρκερ μας. Και όλα τα υπόλοιπα που μπορεί να χρειαστείτε εσείς. Και φυσικά μία βελόνα μπετονιά, που και εγώ εδώ κάπου τις έχω. Να, την βρήκα μία από αυτές εδώ. Και ξεκινάμε να δούμε τι θα κάνουμε σε αυτή την τσάντα. Λοιπόν, καταρχήν να σας πω τις τελικές διαστάσεις και ας είναι οβάλη η τσάντα μας. Είναι 36 εκατοστά το πλάτος της, ναι κι όμως δεν της φαίνεται, και αν το πάρουμε από εδώ μέχρι κάτω είναι 34 εκατοστά ύψος. Κι όμως είναι τόσο μεγάλη, αλλά δεν της φαίνεται γιατί μαζεύει και γίνεται κυκλική. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που έχουμε να κάνουμε μαζί, γιατί αυτή η τσάντα είναι 2 κομμάτια στην ουσία, ένα μπροστινό και ένα πίσω. Μάλιστα να σας πω κάτι, θα βγάλω το έτοιμο γιατί μου αρέσει να το κάνω αυτό σε εσάς. Αυτό το κομμάτι θα το πλέξουμε επί 2 φορές. Δεν έχει πλαϊνό, δεν έχει πάτο, για να μπορέσει να πάρει αυτό το όμορφο σχέδιο, το λίγο οβάλ στρογγυλό. Στην ουσία θα πλέξουμε πρώτα το μέσα κομμάτι από εδώ, με κάποιες ειδικές αξίσεις για να πάρει τη φόρμα που βλέπετε. Θέλω να σας πω ότι αυτή η τσάντα μας δυσκόλεψε λίγο παραπάνω από ό,τι πρέπει για να βγάλουμε το σχέδιο έτσι όπως το θέλαμε, γιατί έβγαινε με γωνίες, δεν έβγαινε στρογγυλό. Γι' αυτό σας το λέω, να μου το τιμήσετε αυτό το βίντεο. Θέλω σχόλια πολλά και θέλω και ενθάρρυνση και λόγια μπράβο και τι καλά που τα κάνετε, έτσι το καταλαβαίνετε. Λοιπόν, θέλω λοιπόν πρώτα το μέσα κομμάτι θα φτιάξουμε μόνες μας σε ευθεία και μετά θα προχωρήσουμε στις υπόλοιπες σειρές που πηγαίνουν περιμετρικά. Για να μην σας κουράσω, πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε τι κάνουμε. Το μέσα κομμάτι που θα φτιάξουμε στην ουσία είναι 12 σειρές. Από εδώ μέχρι και εδώ περίπου, με ανοίγματα. Πάμε να το δούμε λοιπόν πώς ξεκινάμε. Λοιπόν, στην ουσία θα έχετε 6 τέτοια τσιλεδάκια των 25 γραμμαρίων. Ή να σας πω κάτι, σε αυτό το kit, για να μην έχετε τσιλεδάκι 25 γραμμάρια, τα 150 εμείς σας θα κάνουμε σε ένα ωραίο μπομπινάκι μεγάλο κουβαράκι. Ζητήστε το και σε άλλα project αν θέλετε, ναι, και αυτό μπορούμε να κάνουμε. Λοιπόν, αυτό εδώ λοιπόν, εγώ πήρα μια ωραία μπομπίνα έτοιμη από τη χονδρική, από το e-shop δηλαδή, που εδώ θα είναι πολλά γραμμάρια, έτσι το καταλαβαίνουμε, έτσι για να είμαι, αφού το έχω εκεί μπροστά μου, το πήρα. Λοιπόν, πάμε, το ξετυλίγω λίγο για να ξεκινήσουμε. Η τσάντα αυτή θα πλεχτεί με νούμερο 4. Γενικά σε αυτό το βίντεο δείτε πώς πλέκεται και η ράφια για όσους έχουν πρόβλημα και φοβούνται πώς θα την πλέξουν και τους μαζεύει. Η ράφια γιατί είναι γενικά χόρτο, τον ακούσατε πώς κάνει. Ήχο. Λοιπόν, θέλει να τις κρατά στο πλάτος της. Είναι λίγο σαν κορδελίτσα. Είναι ένα νήμα που καλό είναι λοιπόν να μην το παιδεύουμε πολύ
και να μην το ξεπλέκουμε πολύ, γιατί υπάρχει περίπτωση να μαζέψει. Υπάρχει και πάλι τρόπος να το φτιάξετε, δηλαδή σιδερώνετε με ατμό, ξέρετε, έτσι όμορφα και νοικοκυρεμένα, αλλά γιατί να το περάσετε όλο αυτό? Σιγά σιγά και απαλά κρατήστε το φάρδος του. Με αγάπη, αυτό θέλει. Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε την τσάντα μας στο μέσα κομμάτι, όπως σας είπα, αυτό που θα μας κάνει και το οβάλ, θα ξεκινήσουμε με 16 συν 2 γαϊτανάκια. Η πλέξη που θα κάνουμε σχεδόν σε όλη την τσάντα είναι μονά ποδαράκια. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, το δαχτυλάκι σας εδώ, συν 2. Βάζουμε συν 2 γιατί θα πλέξουμε μονό ποδαράκι. Λοιπόν, ξεκινάμε απευθείας να πλέκουμε και απευθείας αυξήσεις. Λοιπόν, ξεκινάμε και βάζουμε μονό ποδαράκι, αφήνουμε τα 2 και πάμε στο 16ο, εδώ. Μονό ποδαράκι σημαίνει έχω 3, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Λοιπόν, έχουμε κάνει με αυτόν τον τρόπο στην ουσία 2 μονά ποδαράκια. Τα γαϊτανάκια τα μετράμε σαν μονό ποδαράκι σε όλη την πλέξη και γενικά όπου κάνουμε μονό ποδαράκι. Έχουμε βάλει λοιπόν 2 αυτή τη στιγμή μονά ποδαράκια. Έχουμε βάλει και αύξηση δηλαδή στην ουσία. Πάμε στο επόμενο θυλάκι, εδώ, και ολοκληρώνουμε πάλι στο ίδιο θυλάκι 2 μονά ποδαράκια. Στο ίδιο θυλάκι άλλο ένα μονό ποδαράκι. Και έτσι έχουμε ολοκληρώσει εδώ τις αυξήσεις μας. Συνεχίζουμε με ένα μονό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι μέχρι να φτάσουμε στα 2 τελευταία θυλάκια της σειράς. Λίγο υπομονή σε αυτή την πρώτη σειρά με τη ράφια. Κρατάτε όσο μπορείτε το φάρδος της. Μετά ισιώνει γιατί έχουμε ένα κομμάτι που θα είναι πιο μεγάλο και θα μπορείτε να το σταθεροποιείτε στα χέρια σας. Έχουμε φτάσει στα 2 τελευταία θυλάκια αυτής της πρώτης σειράς μας, που θα βάλουμε από 2 μονά ποδαράκια στο κάθε θυλάκι. 1, δεύτερο μονό ποδαράκι στο ίδιο θυλάκι και στο τελευταίο θυλάκι πάλι 2 μονά ποδαράκια. Εδώ. Έτσι τα 16 γαϊτανάκια που ξεκινήσαμε έχουν γίνει 20 αυτή τη στιγμή. Και είναι η πρώτη σειρά που τελειώσαμε. Πάμε στη δεύτερη σειρά. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα, γυρνάμε το πλεχτό μας και πάμε να δούμε, γιατί και εδώ έχουμε αυξήσεις, τι θα κάνουμε. Λοιπόν, θα βάλουμε το πρώτο, έχουμε σηκώσει τα 2 γαϊτανάκια. Εδώ στο πρώτο θυλάκι θα βάλουμε μέσα στο θυλάκι ένα μονό ποδαράκι. Εδώ. Και θα δουλέψουμε άλλα 2 μονά ποδαράκια μέσα στην τρυπούλα από κάτω, εδώ, που δημιουργείται από την κάτω σειρά. Και 2 μονά ποδαράκια μέσα στην τρυπούλα. Έτσι προσθέσαμε και τις αυξήσεις μας. Συνεχίζω σε κάθε τρυπούλα από εδώ και πέρα, θα δουλεύουμε μέσα στις τρυπούλες γενικά σε όλο αυτό το κομμάτι, το πρώτο της τσάντας, το μέσα που λέμε, μέσα στην τρύπα, εδώ. Θα δουλέψω με ένα μονό ποδαράκι μέσα σε κάθε τρυπούλα, μέχρι λίγο πριν το τέλος που θα πρέπει να ξαναβάλουμε τις αυξήσεις μας. Μέσα στην τρυπούλα όλα τα μονά ποδαράκια. Πάμε να ολοκληρώσουμε και τη δεύτερη σειρά. Στην τελευταία εδώ τρυπούλα
θα κάνουμε επανάληψη ό,τι κάναμε στην αρχή. Δηλαδή, θα πάρουμε νήμα και θα βάλουμε 2 μονά ποδαράκια μέσα στην τρυπούλα. 1, δεύτερο. Και έχουμε ακόμα στο τελευταίο θυλάκι, προσοχή να μην το χάσετε, γιατί κρύβεται λίγο, εδώ, να κάνουμε 1 μονό ποδαράκι ακόμα. Εδώ, το τραβάτε λίγο προς τα έξω και θα το δείτε. 1 μονό ποδαράκι λοιπόν. Με αυτόν τον τρόπο ολοκληρώθηκε η δεύτερη σειρά και θα έχει 24 θυλάκια. Λοιπόν, σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα και πάμε να ξεκινήσουμε την τρίτη σειρά που έχει και αυτή ανοίγματα. Γυρνάμε το πλεχτό μας. Αυτή η σειρά λοιπόν, πάμε να δούμε την τρίτη σειρά πόσα ανοίγματα έχει. Έχουμε σηκώσει 2 γαϊτανάκια όπως πάντα, παίρνουμε νήμα και πάμε μέσα στο πρώτο θυλάκι και ολοκληρώνουμε 1 μονό ποδαράκι. Πάμε στην κάτω τρυπούλα ακριβώς εκεί που κάναμε το μονό ποδαράκι, έτσι θα κάνουμε και την αύξησή μας και ολοκληρώνουμε 1 μονό ποδαράκι. Συνεχίζουμε σε κάθε τρυπούλα, 1 μονό ποδαράκι μέχρι να φτάσουμε πάλι στο τέλος της σειράς που θα βάλουμε τις αυξήσεις. Σε κάθε τρυπούλα δουλεύουμε. Το νήμα όσο μπορείτε, δείτε και το χέρι μου. Εδώ, απαλά, όμορφα, χαλαρά, βλέπετε, δεν το σφίγγω. Κρατάω το δάχτυλό μου λίγο το νήμα. Λοιπόν, θα προχωρήσω εγώ αυτή την τρίτη σειρά για να φτάσουμε στο τέλος να ξαναδείτε τις αυξήσεις. Μπαίνουμε μέσα στην τρυπούλα να ολοκληρώσουμε το μονό ποδαράκι μας. Και έχουμε φτάσει στην τελευταία εδώ τρυπούλα και στο τέλος της σειράς της τρίτης για να κάνουμε πάλι τις αυξήσεις μας. Παίρνουμε νήμα, μπαίνουμε μέσα στην τρυπούλα και ολοκληρώνουμε πάλι 1 μονό ποδαράκι. Και στο θυλάκι αυτό εδώ που κρύβεται πάλι 1 μονό ποδαράκι. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο ολοκληρώσαμε και την τρίτη σειρά με 26 θυλάκια. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Και τώρα, η τέταρτη και η πέμπτη σειρά είναι επανάληψη ακριβώς της τρίτης σειράς. Θα τις κάνω εγώ, θα τις κάνετε κι εσείς και θα πάμε στην έκτη σειρά. Λοιπόν, έχω ολοκληρώσει εγώ και την τέταρτη και την πέμπτη σειρά που είχαν αυξήσεις τις ίδιες με την τρίτη και πάμε να σας πω λιγάκι τι έχει γίνει. Όπως θυμάστε, στην τρίτη είπαμε ότι φτάσαμε στα 26 θυλάκια. Εφόσον βάλαμε αυξήσεις μία και μία στην αρχή, στην τέταρτη όπως έχουμε μάθει, φτάσαμε τα 28 θυλάκια και στην πέμπτη έχουμε φτάσει στα 30 θυλάκια. Λοιπόν, από εδώ και πέρα τι κάνουμε τώρα. Η έκτη σειρά λοιπόν, σηκώνουμε πάλι 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Εδώ. Γυρνάμε το πλεχτό μας. Η έκτη σειρά λοιπόν δεν έχει αυξήσεις, που σημαίνει είχαμε 30 θυλάκια, στην πέμπτη θα συνεχίσουμε και θα έχουμε 30 θυλάκια και στην έκτη. Όπου δεν θα έχουμε αυξήσεις, δουλεύουμε μόνο μέσα στις τρυπούλες παντού. Δεν δουλεύουμε πάνω στο θυλάκι, έτσι, το καταλαβαίνουμε. Λοιπόν, που σημαίνει τι κάνουμε. Παίρνουμε νήμα και μπαίνουμε απευθείας στην τρυπούλα. Και στο πρώτο και στο τελευταίο. Όπου δεν έχουμε λοιπόν αυξήσεις, δουλεύουμε μόνο μέσα στις τρυπούλες. Κανονικά τα μονά μας ποδαράκια. Εδώ. Ξεκινάμε, μονό ποδαράκι, μέσα τρυπούλα, αυτό εδώ. Στην ουσία, τι έχουμε από εδώ και πέρα. Έτσι, έχουμε την έκτη σειρά που έχω ξεκινήσει εγώ και δεν έχει αυξήσεις. Έχουμε την 7η σειρά που έχει αυξήσεις και θα φτάσουμε 32 θυλάκια. Είναι επανάληψη δηλαδή της τρίτης σειράς που είδαμε. Στην 8η σειρά δεν έχουμε αυξήσεις, θα παραμείνουμε στα 32 θυλάκια. Η 9η σειρά έχουμε αυξήσεις και θα πάμε στα 34 θυλάκια, επανάληψη της τρίτης δηλαδή σειράς. Και 10 σειρά, 11 και 12 δεν έχουμε αυξήσεις, παραμένουμε στα 34 θυλάκια και έχει τελειώσει. Στην ουσία έχουμε 12 σειρές να κάνουμε. Καθίστε να το δείτε και έτοιμο, το κομμάτι αυτό το έχω εδώ για να καταλάβετε τι έχουμε κάνει. Εδώ. Λοιπόν, μέχρι εδώ είναι η 12η σειρά. Αυτό το κομμάτι είναι 15 εκατοστά το ύψος του. Εντάξει, εκεί θα σας βγει και εσάς, μην φοβάστε. Γενικά σε αυτή την τσάντα αυτό που προτείνω να μην κάνετε πολλές αλλαγές.
Δοκιμάστε με άλλο νήμα αν θέλετε, αλλά μπορεί να σας βγει διαφορετικό το μέγεθος, αλλά και πάλι δεν πειράζει. Είμαστε εδώ λοιπόν και πάμε να δούμε τι κάνουμε μετά. Το επόμενο κομμάτι έχει να κάνει με τις γωνίες που σηκώνουμε εδώ και θα πρέπει να γίνει επανάληψη και από την άλλη πλευρά. Και στις δύο περιπτώσεις, ούτως ή άλλως κόβουμε το νήμα μας καλύτερα και για τις δύο πλευρές και ξεκινάμε από την έξω πλευρά. Αν το νήμα σας έχει τελειώσει εδώ, που λογικά θα έχει τελειώσει, θα συνεχίσετε αυτό το κομμάτι με το νήμα όπως είναι. Αν σας φοβίζει, κόψτε το νήμα και συνεχίστε να μου το βάζετε. Θα ξεκινήσουμε όμως από την έξω πλευρά. Και θα δείτε τώρα το λόγο που ξεκινάμε απ' έξω. Ένα ψαλίδι να είχα, μου τα έχω. Να το ψαλίδι. Να το και έχω και ψαλίδι. Λοιπόν, κόβω το κομμάτι αυτό που δεν το χρειάζομαι και πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε τι κάνετε. Λοιπόν, εδώ έχουμε 34 θυλάκια. Θα μου χωρίσετε τα 12, αν τα δείτε από εδώ μέχρι εδώ. Το μάρκερ το βάζω στο 12ο. Το ίδιο πάω και κάνω και από την άλλη πλευρά και στη μέση θα μου έχουν μείνει 10, σύνολο 34. Σε αυτή την περίπτωση δεν θα ξεκινήσω από εδώ όπως είπαμε, θα πάω από την άκρη. Και από εδώ ξεκίνησα από την άκρη. Έτσι πρέπει να γίνει σε αυτή την τσάντα. Λοιπόν, πάμε εδώ, μετρήστε τα θυλάκια σας, πάμε στο θυλάκι το πρώτο, προσοχή που θα μπείτε. Που στερεώνεται με ένα βουβό. Το μετράμε και αυτό στην ουσία και σηκώνουμε άλλα 2 γαϊτανάκια. 1, 2. Λοιπόν, μέσα στην ίδια την τρυπούλα εδώ κάνουμε ένα μονό ποδαράκι. Εδώ. Και συνεχίζουμε για άλλες 8 τρυπούλες με ένα μονό ποδαράκι, ώστε σύνολο να έχουμε 10. 1 τα γαϊτανάκια που σηκώσαμε, 2 αυτό που κάναμε και άλλα 8. Λοιπόν, παίρνω νήμα, μπαίνω στην επόμενη τρυπούλα. 1, 2, 3, Λοιπόν, όπως βλέπετε έχουν μείνει 1, 2, 3 θυλάκια μαζί με το μάρκερ. Πάμε λοιπόν να δούμε τι θα κάνουμε. Ξεκινάμε εδώ στο πρώτο και κάνουμε ένα μονό μισό ποδαράκι. Εδώ, μέσα στην τρυπούλα. Μονό μισό, δηλαδή παίρνω νήμα και τα κλείνω όλα μαζί. Στην επόμενη τρυπούλα κάνουμε ένα άριχτο. Και εκεί που είναι το θυλάκι μας, κάνουμε ένα βουβό. Παίρνω νήμα και κλείνω με βουβό. Έτσι έχουμε κάνει και τις μειώσεις μας. Χωρίς να σηκώσουμε θυλάκια, από αυτή την πλευρά γενικά δεν θα σηκώνουμε θυλάκια, γυρνάμε το πλεκτό μας και ξεκινάμε. Χωρίς να πιάσουμε το βουβό που κάναμε το πρώτο, εδώ, θα κάνουμε στα επόμενα 3 θυλάκια από ένα βουβό. Όχι εδώ, πάμε. Πρώτο βουβό εδώ. Στο δεύτερο πάλι ένα βουβό, δηλαδή παίρνω και κλείνω απευθείας. Προσέχετε να μην τα σφίξετε πάρα πολύ. Στο τρίτο ένα βουβό. Και πάμε τώρα. Μέσα στην τρυπούλα που έχουμε μπροστά μας κάνουμε ένα άριχτο. Στην επόμενη τρυπούλα ένα μονό μισό ποδαράκι. Και από εδώ και πέρα συνεχίζουμε κανονικά μέσα στις τρυπούλες με μονό ποδαράκι.
κανονικά. Λοιπόν, έλατε να ολοκληρώσουμε και τη δεύτερη σειρά, εδώ στη γωνία μας, που συνεχίζουμε με τα μονά μας ποδαράκια. Λοιπόν, τελειώσαμε και τη δεύτερη σειρά. Πάμε να πούμε λιγάκι τι έχουμε κάνει. Η πρώτη σειρά ξεκίνησε με 12 θυλάκια. Με τις μειώσεις που κάνουμε από τη μέσα πλευρά πάντα, η δεύτερη σειρά έφτασε στα 9 θυλάκια. Πάμε τώρα να κάνουμε την τρίτη που θα φτάσει στα 8 θυλάκια. Πάμε να δούμε τι κάνουμε και είμαστε από την έξω πλευρά αυτή τη στιγμή. Στην έξω πλευρά πάντα σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα και πάμε να ολοκληρώσουμε την τρίτη μας σειρά. Πάμε να δουλέψουμε στις επόμενες 5 τρυπούλες από ένα μονό ποδαράκι σε κάθε τρυπούλα. 1, 2, 3, 4, 5. Από εδώ και πέρα, μέσα στην τρυπούλα συνεχίζουμε με ένα μονό μισό ποδαράκι, δηλαδή παίρνουμε νήμα, είμαστε εδώ, παίρνουμε νήμα, έχουμε 3 στο βελονάκι μας, τα κλείνουμε όλα μαζί. Στην επόμενη τρυπούλα κάνουμε ένα άριχτο, μπαίνουμε μέσα δηλαδή και ολοκληρώνουμε ένα άριχτο. Και στο τελευταίο θυλάκι που είναι εδώ, κάνουμε ένα βουβό. Αυτή είναι η διαδικασία. Δεν σηκώνουμε πάλι, όπως είπαμε, θυλάκια καθόλου από τη μέσα πλευρά. Πάμε να δούμε λιγάκι και την τέταρτη σειρά για να δείτε τι κάνουμε. Λοιπόν, ξεκινάμε με ένα άριχτο. Συνεχίζουμε με ένα μονό μισό ποδαράκι. Πάμε ανάποδα δηλαδή στην ουσία, όλο μονό μισό ποδαράκι και συνεχίζουμε με 5 μονά ποδαράκια. Σε κάθε τρυπούλα δηλαδή από ένα. Κάναμε και τα 5 μονά ποδαράκια και έτσι ολοκληρώσαμε τη σειρά 4 που έχουμε φτάσει στα 7 θυλάκια. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα, έλα μας έχουν μείνει άλλες 2 σειρές και τέλος. Λοιπόν, σηκώσαμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα και έχουμε τώρα 3 μονά ποδαράκια, το πρώτο κάτω από εκεί που φτιάξαμε τα γαϊτανάκια. 1, δουλεύουμε και αυτή την τρύπα. Δεύτερο μονό ποδαράκι. Στην επόμενη τρυπούλα θα κάνουμε το τρίτο μονό ποδαράκι. Και συνεχίζουμε με ένα μονό μισό ποδαράκι. Επαναλαμβάνουμε δηλαδή ότι έχουμε μάθει στην ουσία. Όλα μαζί τα κλείνουμε. Ένα άριχτο στην επόμενη τρυπούλα, εδώ. Και ένα βουβό εδώ στο τελευταίο για να κάνουμε πάλι τη μείωσή μας. Τελειώσαμε λοιπόν την 5η σειρά που έχουν φτάσει και 6 θυλάκια και πάμε να κάνουμε την τελευταία μας την 6η σειρά. Γυρνάμε το πλεκτό μας, δεν σηκώνουμε, αν είμαστε από τη μέσα πλευρά, δεν σηκώνουμε γαϊτανάκια και πάμε. Πηδάμε το βουβό το πρώτο που έχουμε κάνει και πάμε και δουλεύουμε. Στην πρώτη τρυπούλα κάνουμε ένα άριχτο. Πάμε στη δεύτερη τρυπούλα και κάνουμε ένα ακόμα άριχτο. Πάμε στην επόμενη τρυπούλα και κάνουμε ένα μονό μισό ποδαράκι. Και συνεχίζουμε με 2 μονά ποδαράκια, δηλαδή ένα μονό ποδαράκι σε κάθε τρυπούλα. Κανονικά, ολόκληρα μονά ποδαράκια. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο έχουμε φτάσει και τα 5 θυλάκια και έχουμε τελειώσει τη γωνία. Λοιπόν, όπως βλέπετε, έχει ολοκληρωθεί
Σας έχω πλέξει πάρα πολύ αραιά αυτό το κομμάτι για να μπορείτε να το δείτε εσείς. Εσείς θα πλέξετε κανονικά, ώστε να σας βγει σε αυτό εδώ το κομμάτι ακριβώς. Αν πλέκετε πάρα πολύ αραιά, εδώ είναι το μόνο κομμάτι που θα μου το σφίξετε λίγο αυτές τις γωνίες που φτιάχνουμε. Εγώ το έκανα για θέμα του βίντεο και για σας. Λοιπόν, θα το ολοκληρώσουμε εμείς σωστά, έτσι όπως πρέπει τώρα, για να συνεχίσουμε μετά στα περιμετρικά μας και να δούμε τι θα κάνουμε σε αυτή την όμορφη τσάντα. Λοιπόν, το ολοκληρώσαμε σωστά και πάμε τώρα στα επόμενα βήματα. Από εδώ και πέρα έχουμε σύνολο άλλες 5 σειρούλες. Έτσι λέγονται, σειρούλες. Οι 3 θα είναι περιμετρικά και οι 2 θα είναι μόνο από εδώ μέχρι και κάτω που θα δουλεύουμε. 5 σειρές. Πάμε να κάνουμε λοιπόν την πρώτη σειρά. Θα μου βρείτε το κέντρο στο κάτω μέρος. Στην ουσία έχετε 16 θυλάκια σε αυτό το κομμάτι, θα μοιράσετε 8 και 8 και θα ξεκινήσετε. Δεν έχει σημασία από ποια πλευρά θα ξεκινήσετε, το ίδιο πράγμα είναι στα μονά ποδαράκια. Λοιπόν, εδώ, σε αυτή την πλευρά, την κάτω, τη στενή και στην πάνω πλευρά, για αυτή τη σειρά θα δουλεύουμε μέσα στις τρυπούλες. Στο πλάι θα δουλεύουμε μέσα στα θυλάκια στην ουσία. Λοιπόν, πάμε όμως να τα δούμε στην πράξη. Λοιπόν, αυτή η πρώτη σειρά είναι άριχτα. Ναι, και όμως θα δουλέψουμε το αγαπημένο άριχτο. Λοιπόν, στερεώνουμε με ένα βουβό εδώ και ξεκινάμε. Κάνουμε ένα άριχτο μέσα σε εδώ στην ίδια τρυπούλα και συνεχίζουμε σε κάθε μία τρυπούλα και κάνουμε ένα άριχτο. Όπως είδατε έχουμε κόψει το νήμα, έτσι, νομίζω σας το είπα και αυτό. Ένα άριχτο λοιπόν σε κάθε τρυπούλα, στο κάτω σημείο και πάμε λιγάκι τώρα στα πλάγια να δούμε τι θα κάνουμε. Μπαίνουμε και στην τελευταία τρυπούλα και κάνουμε ένα άριχτο και πάμε να δούμε τώρα στα πλάγια. Λοιπόν, εδώ τι φτιάχνετε. Εδώ αν βλέπετε έχετε ένα κενό. Εδώ. Θα μπούμε και εδώ και θα κάνουμε ένα άριχτο. Σιγά σιγά και με υπομονή. Στην ουσία είναι σαν να κάνουμε ένα περιμετρικό, αλλά βάζουμε και αυξήσεις. Θα δείτε τώρα τι εννοώ. Άριχτα πάντα. Μέσα στο μεγάλο κενό εδώ θα μου βάλετε 2 άριχτα. Για να στρώσει έτσι καλύτερα και το πλεχτό μας και να πάρει τη μορφή που θέλουμε, την κυκλική, την οβάλ. 2 άριχτα εδώ. Εδώ δημιουργείται άλλο ένα κενό, το βλέπετε, εδώ σε αυτό το σημείο. Θα μπούμε και εδώ και θα κάνουμε ένα άριχτο. Πάλι στο μεγάλο κενό εδώ θα βάλουμε 2 άριχτα. Στη μικρή εδώ τρυπούλα, εδώ το στενό κομμάτι, ένα άριχτο. 2 άριχτα πάλι στη μεγάλη αυτή τρυπούλα για να γεμίσει το πλεχτό μας. 2 άριχτα και εδώ, ένα άριχτο και εδώ. Εγώ λέω να το συνεχίσω, να το κάνω εγώ περιμετρικά και να σας πω τι θα κάνουμε. Λοιπόν, θα προχωρήσουμε με αυτόν τον τρόπο τα άριχτά μας και θα φτάσουμε εδώ στη γωνία για να σας δείξω κάποια ομορφιά που θα κάνουμε ένα κολπάκι και θα συνεχίσουμε μετά περιμετρικά όπως ξέρουμε εδώ στις τρυπούλες, πάλι το ίδιο στην άλλη. Ας συνεχίσω εγώ να πλέξω και πάμε σε λίγο να δούμε τι θα κάνουμε πάνω στη γωνία μας. Σας έχω εκπληξούλες εκεί, μικρές και όμορφες. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα κάνουμε στη γωνία. Η γωνία εδώ έχει έτσι μια μεγάλη τρυπούλα. Θα βάλουμε 2 άριχτα μέσα, γιατί είναι από τις τρυπούλες που θέλουν τα 2 άριχτα. Και προσοχή τώρα. Στο θυλάκι που είναι εδώ πάνω, στην ουσία είναι τα θυλάκια από εδώ, αν το σκεφτείτε. Μπαίνουμε μέσα στο θυλάκι κανονικά, μόνο εδώ σε αυτό το σημείο. Κάνουμε το άριχτό μας. Σηκώνουμε 5 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3, 4, 5. Θα τα κάνω όσο γίνεται πιο αραιά για να τα βλέπετε. Θα συνεχίσουμε κάνοντας βουβό, όχι στο τελευταίο, στο πρώτο, εδώ, το καταλαβαίνετε, στα επόμενα, για να γυρίσουμε πάλι πίσω να συνεχίσουμε το περιμετρικό μας. Βουβό
ένα, βουβό δεύτερο, τρίτο, τέταρτο και εδώ μέσα που κάναμε το άριχτο θα κάνουμε άλλο ένα βουβό. Εδώ. Συνεχίζουμε κανονικά εδώ στην τρυπούλα, γιατί έχει πάλι κενό και κάνουμε ένα άριχτο. Από εδώ και πέρα πηγαίνετε και μόνοι σας, ξέρετε που θα μπείτε. Πια δουλεύουμε εδώ. Τα άριχτά μας, τα περιμετρικά μας, όπως τα έχουμε μάθει. Εκεί που πρέπει να βάλουμε 2 θα βάλουμε 2, εκεί που πρέπει να βάλουμε 1 και πάμε περιμετρικά επαναλαμβάνοντας ακριβώς το ίδιο πράγμα και στην απέναντι πλευρά, μέχρι να φτάσουμε πάλι μέχρι το μάρκερ μας για να ολοκληρώσουμε την πρώτη σειρά. Έλα, εύκολο είναι. Πάω να ολοκληρώσω και έρχομαι. Πάμε να ολοκληρώσουμε αυτή την πρώτη περιμετρική σειρά. Ένα άριχτο εδώ. Κλείνουμε τη σειρά με βουβό στο πρώτο θυλάκι που έχουμε φτιάξει. Από εδώ και πέρα θα έχουμε θυλάκια, αναγκαστικά. Εδώ λοιπόν ένα βουβό. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα και η επόμενη περιμετρική σειρά θα είναι από μονά ποδαράκια. Πάμε λοιπόν, το πρώτο μονό ποδαράκι θα το κάνουμε στο ίδιο θυλάκι που κάναμε το βουβό και τα γαϊτανάκια, εδώ. Και αρχίζουμε να δουλεύουμε μονά ποδαράκια. Ένα μονό ποδαράκι, θα έχουμε και κάποιες αυξήσεις περιμετρικά. Καθίστε να πάρω νήμα. Λοιπόν, τι θέλω τώρα από εσάς. Όπως βλέπετε η τσαντούλα μας κάνει μία κουρμπίτσα εδώ και άλλη μία κουρμπίτσα από εδώ. Λίγο πριν τη γωνία, δεν θέλω στη γωνία, έχει σημασία. Εγώ θα βάλω εδώ λοιπόν περίπου στα 2 με 3 θυλάκια πριν τη γωνία, ας το πούμε, την κούρπα που ξεκινάει. Θέλω μία αύξηση, που σημαίνει θα βάλω εδώ σε αυτό το θυλάκι, 3 θυλάκια πριν από τη γωνία μας δηλαδή, θα βάλω 2 μονά ποδαράκια. Στο ίδιο θυλάκι. Θα συνεχίσω με ένα μονό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι. Θα περάσουμε και την κουρμπίτσα όλη χωρίς να έχουμε βάλει αύξηση. Και κάπου εδώ ή εδώ ή εδώ που θέλετε εσείς βάζουμε πάλι μία αύξηση. Δηλαδή 2 μονά ποδαράκια μέσα στο ίδιο θυλάκι. Το θέμα είναι οι αυξήσεις να μην πάνε ακριβώς στη γωνία, γιατί θα σας τετραγωνίσει κάπου το πλεκτό και εμείς δεν το θέλουμε. Αχ, να ξέρατε τι περάσαμε για να τη βρούμε αυτό το πράγμα, αυτές που θα μπουν οι αυξήσεις. Λοιπόν, πάμε, προχωράμε με αυτόν τον τρόπο μέχρι να φτάσουμε στη γωνία μας πάλι ψηλά. Έχουμε φτάσει σχεδόν λοιπόν εδώ στην κορυφή, θα το λέμε αυτό. 2 κορυφές έχουμε. Λοιπόν, περίπου στα 3 θυλάκια πριν φτάσουμε στη γωνία μας, εδώ σε αυτό που έχουμε σηκώσει τα γαϊτανάκια, θέλω πάλι άλλη μια αύξηση. Και από τη μια πλευρά εννοείται και από την άλλη, έτσι επανάληψη όλα αυτά. Άρα παίρνω νήμα και πάω στο επόμενό μου εδώ θυλάκι και βάζω 2 μονά ποδαράκια. Ένα, δεύτερο μονό ποδαράκι στο ίδιο θυλάκι. Και συνεχίζω με ένα μονό ποδαράκι στα υπόλοιπα θυλάκια μέχρι να φτάσω στην κορυφή. Εδώ.
και στο επόμενο. Λοιπόν, προσοχή εδώ. Και στο θυλάκι εδώ το τελευταίο θα μου βάλετε μονό ποδαράκι, εδώ σε αυτό το σημείο. Και πάμε τώρα να δούμε πώς συνεχίζουμε. Λοιπόν, πάμε εδώ στα θυλάκια αυτά που θα τα πλέξουμε, όπως καταλαβαίνετε, και από τη μια πλευρά και από την άλλη. Ξεκινάμε με ένα μονό ποδαράκι, σε αυτή την πλευρά, από τη μια πλευρά, από τη γραμμούλα που έχουμε. Ένα δεύτερο μονό ποδαράκι, εδώ. Συνεχίζουμε με ένα μονό μισό ποδαράκι, δηλαδή τα παίρνουμε και τα κλείνουμε όλα μαζί. Και θέλω εδώ στο τελευταίο ή εδώ στη γωνία πάνω όπου σας βολεύει εσάς, ένα άριχτο. Είμαστε εδώ, σηκώνουμε ακόμα 5 γαϊτανάκια, 1, 2, 3, 4, 5. Γυρνάμε και πλέκουμε βουβά πίσω μας, για να γυρίσουμε πίσω. Ένα. Δύο. 3, 4 και φυσικά και στη βάση μας. Το καταλαβαίνουμε αυτό, έτσι. Συνεχίζουμε τώρα για να πάμε από εδώ να κάνουμε περιμετρικά επανάληψη ό,τι είχαμε κάνει στην απέναντι πλευρά. Τι είχαμε κάνει? Είχαμε τελειώσει με ένα άριχτο. Ξεκινάμε με ένα άριχτο. Μετά θα πρέπει να κάνουμε το μονό μισό ποδαράκι. Στο επόμενο έχουμε ένα μονό ποδαράκι. Και στο επόμενο ένα μονό ποδαράκι. Επαναλαμβάνουμε ότι είχαμε κάνει από την άλλη πλευρά. Με τον ίδιο τρόπο, γιατί δουλεύουμε μόνο μονά ποδαράκια, συνεχίζουμε όπως είχαμε βάλει και στη βάση ένα μονό ποδαράκι. Και με τον ίδιο τρόπο, δουλεύοντας μέσα στα θυλάκια που έχουμε μπροστά μας, ένα μονό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι. Μέχρι να φτάσουμε πάλι όλο αυτό το κομμάτι, να πάμε στην άλλη μας εδώ πλευρά, να κάνουμε επανάληψη ακριβώς το ίδιο. Την αύξησή μας εδώ μην την ξεχάσετε, μία αύξηση εδώ πριν την κούρμπα, μία αύξηση μετά την κούρμπα εδώ που κάνει και να τελειώσουμε και τη δεύτερη σειρά. Και τι άλλο θα κάνετε? Λοιπόν, επανάληψη λοιπόν αυτή τη σειρά τη δεύτερη, θα κάνουμε την τρίτη σειρά με τις ίδιες αυξήσεις όπως έχουμε δει στην κουρμπίτσα και εδώ στις γωνίες, αλλά χωρίς να μου σηκώσετε τα 5 γαϊτανάκια στον αέρα. Δηλαδή στην ουσία δεν θα σηκώσουμε άλλα γαϊτανάκια. Θα την ολοκληρώσω και εγώ αυτή την τρίτη σειρά πια. Θα κάνω και την τρίτη και τη δεύτερη και την τρίτη σειρά για να πάμε στην τέταρτη και την πέμπτη που έχει άλλη πλέξη. Λοιπόν, τα καταφέραμε. Εμείς κάναμε και την τρίτη σειρά, την περιμετρική, που είπαμε είναι ίδια με τη δεύτερη. Δεν είναι δύσκολο, θα το κάνετε κι εσείς. Κόβουμε το νήμα, το στερεώνουμε και ξεκινάμε τώρα. Έχουμε άλλες 2 σειρές, που στην ουσία οι 2 σειρές θα πλεχτούν από τη μία κορυφή εδώ και πάλι πίσω η πέμπτη σειρά. Πάμε να τις δούμε. Λοιπόν, τι κάνουμε? Ξαναπαίρνω το νήμα μου, πάω εδώ πάνω στην κορυφή μου, εδώ που κάνει τη γωνία, σε αυτό εδώ το σημείο. Όχι εδώ στην κουρμπίτσα, ακριβώς εδώ για να σας βγουν ωραία και τα χεράκια. Λοιπόν, στερεώνουμε το νήμα μας με ένα βουβό και σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια.
πέρα από το βουβό. 1, 2, 3. Σε αυτό το σημείο, στην ουσία είναι σαν να βάζουμε μια αύξηση, γιατί θα βάλω άλλο ένα μονό ποδαράκι μέσα στο ίδιο θυλάκι. Παίρνω νήμα δηλαδή και δουλεύω ένα μονό ποδαράκι στο ίδιο θυλάκι. Εννοείται και από την αντίθετη πλευρά θα κάνουμε ακριβώς τα ίδια πράγματα. Λοιπόν, τώρα, τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση για να μας γίνει αυτή η ωραία πλέξη που βλέπετε εδώ στην άκρη της τσάντας, που είναι πιο τρυπητή η πλέξη. Βλέπετε, οι δύο σειρές είναι τρυπητή. Πάμε να δούμε πώς γίνεται αυτή η πλέξη. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα εκεί που κάναμε το μονό ποδαράκι. Αφήνουμε άπλεκο το επόμενο θυλάκι και πάμε στο μεθεπόμενο να κάνουμε μονό ποδαράκι. Έτσι δημιουργούνται οι τρυπούλες μας. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι πάλι, αφήνω ένα άπλεκο και πάω στο μεθεπόμενο. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι, αφήνω ένα άπλεκο. Εδώ και συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο μέχρι που θέλω να φτάσουμε να βάλουμε κάποιες αυξήσεις ακόμα, μικρές. Μην φανταστείτε μεγάλες. Θα συνεχίσω λοιπόν με αυτόν τον τρόπο και θα φτάσω μέχρι τώρα στην κούρμπα που θα βάλω αύξηση ακριβώς εδώ στην κούρμπα. Πάνω το συνεχίζω για να σας το δείξω πώς θα βάλουμε την αύξηση. Αφήνω ένα άπλεκο, προχωράω τα μονά μου ποδαράκια, τα όμορφα, τα πηδιχτά, γιατί πηδάμε ένα, μην το ξεχνάτε. Σηκώνουμε και ένα γαϊτανάκι στον αέρα και καθίστε να σας το γυρίσω να το δείτε έτσι στο μεγάλο πλάνο που έχει χάτιμπραν εδώ. Λοιπόν, στο κομμάτι αυτό που γίνεται η κουρμπίτσα, εδώ, σε αυτό, στη γωνία τώρα εδώ, θα βάλουμε αύξηση. Η αύξηση, εντάξει, το να πάτε λίγο παραδεξιά, λίγο αριστερά δεν παίζει κανένα ρόλο. Στην ουσία είναι από τη δεύτερη σειρά, διαγώνια κάτω. Θα συνεχίσω λοιπόν για να σας δείξω πώς θα βάλω αυτή την αύξηση. Λοιπόν, το επόμενο θα είναι άπλεκο, κάνω πάλι ένα μονό ποδαράκι, σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και για να βάλω την αύξησή μου, προσέχετε τι θα κάνω. Δεν θα αφήσω άπλεκο το επόμενο, θα βάλω εδώ μέσα και θα κάνω απευθείας μονό ποδαράκι. Έτσι έχω κάνει αύξηση. Τόσο απλό και ωραίο. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, αφήνω ένα άπλεκο, πάω στο επόμενο μονό ποδαράκι, στο επόμενο θυλάκι για να κάνω ένα μονό ποδαράκι, σηκώνω πάλι ένα γαϊτανάκι και γιατί χρειάζομαι και άλλη μία αύξηση, αλλά θέλω να αφήσω και αυτό το κενό για να είναι πιο όμορφο, κάνω και εδώ την αύξησή μου, δηλαδή το επόμενο θυλάκι θα το πλέξω και αυτό με μονό ποδαράκι. Δεν θα το αφήσω άπλεκο. Και έτσι έχω βάλει δύο αυξήσεις από αυτή τη γωνία που φυσικά θα επαναλάβω και από την άλλη γωνία ακριβώς το ίδιο. Συνεχίζω λοιπόν με αυτόν τον τρόπο, δεν έχουμε άλλη αύξηση, αφήνω ένα άπλεκο, κανονικά από εδώ και πέρα, κάνω τα μονά μου ποδαράκια, σηκώνω πάντα ένα γαϊτανάκι, μην το ξεχνάμε, ένα άπλεκο, κάνω άλλο ένα να το δείτε, εδώ και μονό ποδαράκι. Στην ουσία λοιπόν σε αυτή την τέταρτη σειρά έχουμε να βάλουμε τις αυξήσεις μας εδώ στη γωνία και εδώ. Έχουμε βάλει και εδώ αν θυμάστε γιατί σηκώσαμε στην αρχή, δεν σηκώσαμε τα γαϊτανάκια. Θα προχωρήσω λοιπόν με τον ίδιο τρόπο, θα φτάσω πάλι εδώ στην άλλη γωνία και εδώ στο τελευταίο θυλάκι, γιατί εδώ είχαμε βάλει στην ουσία δύο μονά ποδαράκια, θα βάλουμε και εδώ δύο μονά ποδαράκια. Σε αυτό το σημείο θα σηκώσω 3 γαϊτανάκια στον αέρα και θα κάνω επανάληψη πάλι πίσω την ίδια σειρά που θα είναι και η πέμπτη σειρά. Και τέλος η τσάντα. Πάμε λοιπόν να δούμε λίγο πώς θα ενώσουμε και μετά μένουν λίγα πράγματα. Να σας πω και ένα μυστικούλι κάτι. Αν στην πέμπτη σειρά εδώ, στην πέμπτη σειρά, θέλετε, έτσι σας μαζεύει λίγο το πλεχτό, μπορείτε στην πέμπτη σειρά που σηκώνετε και κάνετε τις τρυπούλες, σε αυτές τις γωνίες, δεν είναι για όλους αυτό που σας λέω, να βάλετε αύξηση πάλι μία φορά, κάνοντας 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Με καταλάβατε, εδώ στη γωνία. Στην πέμπτη δεν είναι απαραίτητο, αλλά σε κάποιους που σφίγγουν πολύ μπορεί να χρειαστεί για να γίνει έτσι ακόμα πιο τέλεια η τσάντα τους. Λοιπόν, όπως έχω εδώ μισοτελειωμένο το ένα κομμάτι, εγώ θα βγάλω το τελειωμένο κομμάτι.
Λοιπόν, τι θέλω να σας δείξω σε αυτό το κομμάτι. Η τσάντα αυτή δεν έχει πίσω μπρος, γιατί τα μονόποδαράκια στην ουσία δεν έχουν. Εντάξει, μπορείς μαζί με τα άριχτα να πεις ότι αυτή είναι η καλή της, γιατί είναι καλύτερα από εδώ, γιατί δείχνει πιο όμορφο, αλλά δεν θα πάθουμε και κάτι και από εδώ. Μ' αρέσει όμως πιο πολύ αυτή η πλευρά, το καταλαβαίνουμε. Λοιπόν, το ένωμα τι είναι. Βάζουμε το ένα με το άλλο μαζί, τα δύο κομμάτια. Θα κόψω το νήμα για να το δείτε καλύτερα. Είναι πάρα πολύ απλό, γιατί θα δουλευτεί μέσα στις τρυπούλες. Βάζουμε δίπλα-δίπλα τα δύο κομμάτια, εφόσον τα έχουμε τελειώσει ολοκληρωμένα, τελείως, όχι όπως εμένα που είναι μισή η σειρά μου, ναι. Λοιπόν, και δουλεύουμε μέσα στις τρυπούλες, εδώ. Δηλαδή, στην ουσία τι κάνουμε. Θα πάρουμε το νήμα μας. Θα το στερεώσουμε για αρχή. Εδώ. Λοιπόν, και θα δουλέψουμε δύο άριχτα σε κάθε τρυπούλα. Οι τρυπούλες είναι εύκολες, δεν είναι καθόλου δύσκολες, τις βλέπετε, θα πηγαίνετε τρυπούλα με τρυπούλα μαζί. Εδώ η μπροστινή, η πίσω τρυπούλα, παίρνουμε και κάνουμε δύο άριχτα σε κάθε τρυπούλα. Στην ουσία, αν το σκεφτείτε, είναι σαν να βάζουμε και εδώ αυξήσεις. Αλλά με αυτόν τον τρόπο θα σας βγει αυτό το όμορφο σχέδιο στην τσάντα. Προχωράω λοιπόν με αυτόν τον τρόπο. Όμορφα, όμορφα. Εδώ αν μπορείτε έτσι να μου το φτιάχνετε όμορφο, να το σφίγγετε και λίγο το νήμα. Λίγο, όχι πολύ, ένα τσάκ ρε παιδί μου. Κάτι να μου γίνει ομοιόμορφο, γιατί αυτό φαίνεται σε όλη την τσάντα. Προχωράω λοιπόν με αυτόν τον τρόπο, τρυπούλα, τρυπούλα και ενώνουμε. Όταν το ενώσετε όλη την τσάντα, γιατί θα πάτε από εδώ μέχρι την άλλη πλευρά, το μόνο που μένει, πάμε να σας το δείξω στην έτοιμη τσάντα, γιατί εκεί θα το καταλάβετε καλύτερα. Λοιπόν, εδώ. Το μόνο που μένει σε αυτό το σημείο, όταν θα φτάσετε εδώ και θα έχετε κάνει όλη την ένωση, δείτε τι όμορφη που έχει γίνει η ένωση με το άδειο άριχτα μέσα στις τρύπες, τι πανέμορφη τσάντα που είναι, τι κούκλα είναι αυτή πραγματικά. Μένει να κάνετε απλά εδώ ένα περιμετρικό ακόμα, σε αυτό το σημείο, συνεχίζετε το νήμα σας, κόβετε το νήμα σας και πάτε και από την κάτω πλευρά και κάνετε πάλι ένα περιμετρικό. Στερεώνετε τα νήματά σας και η τσαντάρα είναι σχεδόν έτοιμη. Τι έχει μείνει, εντάξει, έχουν μείνει και αυτές οι γραμματάρες που ξέρω ότι σας αρέσουν πάρα πολύ και πάμε να σας δείξω το κολπάκι τι έχουμε κάνει. Στην ουσία εδώ θα δουλέψουμε το σύρμα που είναι για κατασκευές. Αυτό το απλό, τόσο όμορφο. Και τι έχουμε κάνει, 3 γράμματα. Εδώ έχω γράψει σαν. Εσείς μπορείτε να γράψετε ό,τι θέλετε. Ο ήλιος θέλουμε να λαμπυρίζει σε αυτή τη τσάντα. Φανταστείτε και σε άλλα χρώματα. Φανταστείτε το πράσινο που έχω κάνει, χωράει, το S το έχουμε κάνει λίγο πιο μεγάλο. Εσείς φυσικά μπορείτε να γράψετε ό,τι θέλετε. Η τεχνική ποια είναι τώρα, πανεύκολη. Λοιπόν, καταρχήν, η τεχνική μας είναι να ξεκινήσουμε να κάνουμε ένα κομμάτι μήκους εκεί που θέλουμε να είναι το γράμμα μας. Εδώ είναι δείγμα, είναι πολύ πιο μικρό, με 4 σειρές βουβά. Στην ουσία λοιπόν τι κάνω. Παίρνω, εδώ μέσα θα μπει το σύρμα μετά στο κομματάκι που έχω φτιάξει. Παίρνω λοιπόν και βάζω τα πρώτα μου γαϊτανάκια με αυτόν τον τρόπο, για όποιον δεν ξέρει ποιο είναι το βουβό. 1, 2, 3, 4, 5, έβαλα τυχαία τώρα, θα βάλω, είναι πολύ περισσότερα, το καταλαβαίνουμε. Και δουλεύουμε βουβά, σημαίνει μπαίνω, παίρνω και κάνω βουβό κατευθείαν και αυτό θα το επαναλάβω για 3 σειρές. Και μάλιστα όταν είναι να πάω στην καινούργια μου σειρά θα σηκώσω ένα θυλάκι στον αέρα, το καταλαβαίνουμε, γιατί πρέπει να πάμε να κάνουμε δεύτερη σειρά. Δηλαδή φτάνω εδώ στο τέλος του πλεκτού μου, σε αυτό εδώ το σημείο. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι και συνεχίζω πάλι και κάνω back loop, δηλαδή μάλλον front loop, δηλαδή δουλεύω εδώ, παίρνω το ένα θυλάκι, αυτό, και κάνω πάλι βουβά. Συνεχίζω. Για 5 σειρές. Σύνολο. Εδώ. Μπορώ να σας φαίνονται καθαρά τα θυλάκια μου. Να το. Δηλαδή το θυλάκι μου θα ήταν όλο αυτό. Δεν μπαίνω εκεί. Μπαίνω μόνο στη μία γραμμούλα. Παίρνω νήμα και τα κλείνω μαζί απευθείας. Με αυτόν τον τρόπο και με αυτή την τεχνική θα φτιάξουμε 4 σειρές όπως σας είπα για να μπει εδώ μέσα το σύρμα. Στην ουσία λοιπόν τι κάνουμε.
στο μήκος που χρειαζόμαστε, όπως είπα εδώ είναι δείγμα, θα σας πω τα μήκη για τα γράμματά μου. Βάζουμε το σύρμα μέσα εδώ, το κλείνουμε, στην ουσία αυτό θα κάνουμε, έχουμε το νήμα σε αναμονή, πιάνουμε εδώ το εσωτερικό το βουβό, το θυλάκι που είναι σε αναμονή, το κλείνουμε, πάμε μετά στο επόμενο θυλάκι και στο επόμενο εσωτερικά, παίρνουμε νήμα και το κλείνουμε, επόμενο θυλάκι εσωτερικά και εσωτερικά και τσούκου τσούκου προχωράμε, όσο είναι το μήκος για το γράμμα μας, γιατί αυτό το μήκος θα έχουμε, το κλείνουμε όλο θα το κλείσουμε και μετά έχοντας εσωτερικά το σύρμα θα σχηματίσουμε το γράμμα που χρειαζόμαστε. Αυτό που έχω να σας προτείνω ακόμα είναι ότι κλείνοντάς το, καλό να έχετε και μία πενσούλα, η άκρη θα είναι λίγο μεγαλύτερη, θα το λυγίσετε λίγο να κάνει αυτή τη θηλιά και αυτό λίγο παραπάνω θα πάτε και θα το βάλετε μέσα στο πλεχτό. Λοιπόν, αυτό το πράγμα πρέπει να κάνουμε και με αυτόν τον τρόπο αυτό λυγίζει και δημιουργεί όμορφα τα γράμματα που χρειαζόμαστε. Εδώ είναι πιο μικρό. Πάμε να σας πω τώρα για τα γράμματα τα συγκεκριμένα που έχουμε πάνω στην τσάντα, τι χρειάζεται, πόσα βάλαμε εμείς στυλάκια. Ας πούμε για το γράμμα S που είναι λίγο πιο μεγάλο, ξεκινήσαμε με 40 γαϊτανάκια για να μας βγει το μήκος που χρειαζόμαστε. Πάντα με ράφια, πάντα 4 σειρές βουβά. Για το U και το N χρειαστήκαν να ξεκινήσουμε 30 γαϊτανάκια. Εσείς φυσικά πάλι 4 σειρές, πάλι το σύρμα είναι 1, πάλι του δώσαμε τη μορφή που χρειάστηκε και μετά απλά πάμε και το ενώνουμε με το ίδιο το νήμα και τη βελόνα μπετονιά, δηλαδή με το νήμα ράφια στη βελόνα μπετονιά, σε κάποια σημεία από κάτω, εκεί που θα έχει τα όμορφα, αν δείτε, θυλάκια του από τα βουβά και τα περνάμε μέσα από την τσάντα και το ενώνουμε σε διάφορα σημεία. Δεν θα φαίνεται πουθενά. Δείτε όλες τις λεπτομέρειες πάνω στην τσάντα, πόσο όμορφα μπορούν να γίνουν. Φυσικά μπορείτε να φτιάξετε όποιο γράμμα εσείς θέλετε. Αυτή είναι η μαγεία του χειροποίητου. Αν θέλετε μπορείτε να βάλετε φόδρα, αν θέλετε μπορείτε να μην βάλετε φόδρα. Τι άλλο έχει τσάντα? Το όμορφο είναι ότι η τσάντα και το kit δίνονται με αυτά τα όμορφα εδώ δερματάκια με το μαγνητάκι. Αυτά εδώ στην ουσία για να κλείσει η τσαντούλα μας που είναι μαζί μέσα στο kit, ίδιο χρώμα με το χεράκι. Δηλαδή εδώ είναι ροζ, εδώ σας έχω βάλει τα πράσινα. Λοιπόν, αυτά λοιπόν ράβονται εννοείται με κλωστή και βελόνα, όπως θα δείτε και στο βίντεο για τις φόδρες, δείχνουμε διάφορα τρόπους πώς ράβουμε με την κλωστή δηλαδή της ραπτικής όπως λέμε. Το μαγνητάκι είναι περασμένο επάνω, κλείνει και θα κουμπώσει και η τσαντούλα σας. Το χεράκι καταλαβαίνουμε περνιέται πάρα πολύ εύκολα γιατί έχει τους κρίκους που ανοίγουνε και έχει και εδώ κρίκο. Θα το περάσετε στο πάνω σημείο και έτσι θα έχεις φτιάξει μία τσαντάρα. Μία τσαντάρα όμως, πες μου λιγάκι, δεν τη θέλεις τώρα να την πας μια βόλτα αυτή την τσάντα? Δεν θέλεις να βγεις στα καλοκαιρινά σοκάκια όπου και αν βρίσκεσαι στην Ελλάδα, στο εξωτερικό? Ελλάδα να προτιμήσεις, ναι. Και να κρατάς τη ράφια τσάντα σου και είμαι σίγουρη ότι θα σε σταματήσουν να σε ρωτήσουν από πού τη βρήκες αυτή την τσάντα. Θέλω να δεις όλα τα kit, τα χρώματα που υπάρχουν, γιατί το νήμα ράφια έχει απίθανα χρώματα. Και τι άλλο θα κάνεις? Τι άλλο θα κάνεις? Εσύ εκεί που με βλέπεις. Ακούς εσύ που με βλέπεις. Θα μου πατήσεις εδώ το κουδουνάκι για να τα λέμε κάθε δεύτερη εβδομάδα με ένα λαχταριστό, καινούριο, νέο, δημιουργικό, τρελιάρικο βίντεο. Φιλάκια πολλά πολλά. Γεια σας.